χωρίς το σχολείο δεν πάτε πουθενά, είτε στον αθλητισμό, είτε και αν δεν κάνετε αθλητισμό, δεν πάτε πουθενά αν δεν μάθετε τα βασικά πράγματα. Όπως θυμάμαι μια χρονιά στον Άγιαξ, συγκεκριμένα, ήμουνα για περίπου 10 μέρες, είχα παρακολουθήσει όλο το τμήμα των ακαδημιών από την ΚΑΠΑ 8, αν θυμάμαι καλά, μέχρι και την πρώτη ομάδα. Στην ομάδα ΚΑΠΑ 17 συγκεκριμένα, ΚΑΠΑ 16 στα 17, θυμάμαι ήταν 3 παίχτες, απίστευτοι. Παίχτες, όχι τερματοφύλακες, απίστευτοι. Μεγάλο επίπεδο. Και τώρα αυτή τη στιγμή είναι στην πρώτη ομάδα. Θυμάμαι ότι ήταν καταπληκτικοί στην προπόνηση. Και είχαν αγώνα, θυμάμαι, Άγιαξ Φέγενον. Και αυτούς τους 3 παίχτες δεν τους είδα μέσα στον αγώνα, ούτε καν στον πάγκο. Ήτανε στην κερκίδα. Και ο λόγος που ήταν στην κερκίδα, γιατί στο τέλος ρώτησα τον προπονητή, για ποιο λόγο, αφού είναι οι καλύτεροι σου παίχτες. Για ποιο λόγο δεν τους είχες μέσα σε ένα τόσο δυνατό παιχνίδι. Και μου λέει, ναι, είναι οι καλύτεροι μου παίχτες, αλλά οι χειρότεροι μου μαθητές. Μόλις θα βελτιώσουν τον βαθμό τους, θα ξαναπάρουν πάλι θέση βασικού. Ακούστε τώρα νοοτροπία στην Ολλανδία, και αυτό πριν πολλά χρόνια, έτσι. Πριν πάρα πολλά χρόνια. Φαντάζομαι τώρα ότι θα είναι τα πράγματα ακόμα πιο δύσκολα. Έτσι λοιπόν και εσείς, να κοιτάξετε να είστε καλοί και στο σχολείο σας και στο άθλημα το οποίο έχετε επιλέξει να κάνετε. Δεν παρατάμε το σχολείο για τον αθλητισμό. Αυτά τα δύο συνδυάζονται μαζί πάντα και με πολύ καλό και σωστό προγραμματισμό όλα επιτυχάνονται.